Κάτσε να πάμε εκεί. Welcome to Patra. Ρίο de Janeiro. Εδώ, billions έκανα αυτή να τη φτιάξω. Τώρα πάμε στη Ναχπακτός. Και κάτω είναι βάρκες, βλέπεις. Και είναι βάρκες. Δεν το είδα. Από τις πιο δύσκολες γέφυρες στον κόσμο να φτιάξεις. Γιατί κάτω έχει earthquake. Welcome to Patra. Άρε Ελλάδα με τα ωραία σου. Τώρα πάμε για Ναχπακτός. Και εδώ στην άκρη δεν βλέπουμε ακόμα. Τώρα είμαστε ακόμα στη γέφυρα. Και πόσο μεγάλη είναι. Τώρα πάμε για το τόλς. Ωχ, καήκαμε. Θέλουμε λεφτά. Λεφτά θέλει ο κράτος. Money. Εγώ να πληρώνω από εδώ. Τώρα φτάσουμε στην άλλη μεριά στη γέφυρα. Θα πληρώσουμε τώρα στις κλέφτες. Στους κλέφτες. 13,70 ευρώ. Jesus Christ. Welcome to Greece. Oh. Και εδώ στην άκρη έχουμε αστυνομία. Watching us, Big Brother. Big Brother και σε κετάνι. Πόσα λεφτά παίρνει. Πόσα λεφτά να παίρνει κάθε μέρα, πόσα. Και να ρωτήσεις για το πάρκα, άμα ξέρει. Τι να ρωτήσω, πόση ώρα παίρνει. Να, είναι πιο φθηνό τα ίδια. Α, αυτό να μάθουμε. Α. What a... Let's get out of here. Let's go back. Και άμα δηλαδή ένας δεν έχει λεφτά και δεν μπορεί να φύγει, τι κάνει. Πω, σταματάει εδώ. Πάει μπροστά και κάνει παρέα. Είστε οι καλύτεροι. Είστε οι καλύτεροι. Τέτοια θέλω να ακούω.
Τώρα είμαστε στο δρόμο στον Ναύπακτος. Έλα, φίλε, πάρε.